Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μου. Είμαι η Ειρήνη Κωνσταντάκου και στο σημερινό μας επεισόδιο θα ασχοληθούμε με ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα υγείας, το οποίο μαστίζει τόσο άντρες όσο και γυναίκες, άτομα νεαρής ηλικίας, μεσήλικες αλλά και υπερήλικες. Ο λόγος γίνεται για την υπέρταση. Πάμε αρχικά να δούμε τον ορισμό της νόσου. Τι καλούμε λοιπόν υπέρταση. Η υπέρταση θεωρείται οποιαδήποτε τιμή της αρτηριακής πίεσης πάνω από 140 και 90 χιλιοστά της στήλης υδραργύρου. Όπου 140 χιλιοστά της στήλης υδραργύρου είναι η συστολική ή αλλιώς η μεγάλη πίεση της καρδιάς και 90 χιλιοστά της στήλης υδραργύρου είναι η διαστολική ή αλλιώς η μικρή πίεση της καρδιάς. Πάμε να δούμε τα τρία στάδια στα οποία κατατάσσεται η υπέρταση. Έχουμε λοιπόν την υπέρταση πρώτου βαθμού, στην οποία έχουμε πίεση από 140 και 90 χιλιοστά της στήλης υδραργύρου μέχρι 159 και 99 χιλιοστά της στήλης υδραργύρου. Υπέρταση δευτέρου βαθμού από 160 και 99 χιλιοστά της στήλης υδραργύρου μέχρι 180 και 110 χιλιοστά της στήλης υδραργύρου. Και τέλος η σοβαρή υπέρταση, στην οποία έχουμε πάνω από 180 χιλιοστά της στήλης υδραργύρου τη συστολική και πάνω από 110 χιλιοστά της στήλης υδραργύρου τη διαστολική πίεση. Πάμε να δούμε σε ποια όργανα έχει επιπτώσεις η ελλειπής ή μη αντιμετώπιση της νόσου. Έχει λοιπόν επιπτώσεις στην καρδιά, προκαλώντας αριστερή κοιλιακή υπερτροφία, έχει επιπτώσεις στον εγκέφαλο, έχει επιπτώσεις στα νεφρά, προκαλώντας αυξημένη αναλογία λευκοματίνης προς κερατινίνης ούρων αλλά και χρόνια νεφροπάθεια, αλλά και στα μάτια, προκαλώντας υπερτασική αμφιβλωστροειδοπάθεια. Η υπέρταση εμφανίζει συνοσηρότητα με το σαχαροδιαβήτη τύπου 2, με την παχυσαρκία αλλά και το μεταβολικό σύνδρομο, οδηγώντας έτσι σε αυξημένη πιθανότητα προώρου θανάτου, σε αυξημένη πιθανότητα δεκαετούς παράγοντα καρδιακιακού κινδύνου, αλλά και σε μειωμένη ποιότητα ζωής. Πάμε να δούμε τις συστάσεις για πρόληψη αλλά και αντιμετώπιση της προϋπέρτασης αλλά και της υπέρτασης πρώτου βαθμού πριν τη φαρμακευτική αγωγή. Συστήνεται λοιπόν η απώλεια 10% του σωματικού βάρους, η ένταξη της καθημερινής φυσικής δραστηριότητας για 30 λεπτά ημερησίως, συστήνεται η διακοπή του καπνίσματος, η αποφυγή της καφέινης αλλά και του αλκοόλ, η ένταξη τουλάχιστον 2 ημιάπαχων γαλακτοκομικών στο ημερήσιο διαιτολογείο μας, συστήνεται η μείωση του επιτραπέζιου αλατιού. Όσοι δεν έχετε δει το επεισόδιο με το αλάτι, σας παραθέτω το επεισόδιο εδώ. Συστήνεται η συνολική διακοπή του λίπους αλλά και του κορεσμένου λίπους, αύξηση κατανάλωσης φρούτων και λαχανικών, καθώς επίσης και ένα ειδικό σχήμα διατροφής το οποίο ονομάζεται DASH Diet, της οποίας στα αρχικά σημαίνει Dietary Approach to Stop Hypertension, το οποίο λειτουργεί στοχευμένα για υπερτασικούς ασθενείς. Ολοκληρώνοντας, συστήνεται η επαρκής ενυδάτωση. Όσοι δεν έχετε δει το επεισόδιο για το νερό, σας αναποθέτω το βίντεο εδώ. Συστήνονται η χρήση μεθόδων χαλάρωσης όπως είναι ο διαλογισμός ή οι αναπνοές. Συστήνεται η αποφυγή του άγχους και του στρες. Συστήνεται ο βιοχημικός έλεγχος τόσο αίματος αλλά και ούρων, όσο και ο καρδιακιακός έλεγχος από καρδιολόγους. Και αυτό το επεισόδιο έφτασε στο τέλος του. Αν λοιπόν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάνετε like και share με τους αγαπημένους σας. Εάν δεν έχετε εγγραφεί στο κανάλι μου, κάντε το τώρα και πατήστε την καμπανούλα για να ενημερώνεστε για τις προσεχείς ενημερώσεις. Εάν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μου, μπορείτε να με βρείτε εδώ. Εάν έχετε απορίες ή σχόλια σχετικά με αυτό το βίντεο, τα αφήνετε κάτω από αυτό το βίντεο και θα σας απαντήσω άμεσα. Τέλος, μπορείτε να με ακολουθήσετε σε Facebook, Instagram και LinkedIn. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε μία εβδομάδα ακριβώς. Μην λείψει κανείς. Φιλιά πολλά. Γεια σας!